Θεός κατά το μέγαρο. Με τη δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Αθανασίου. Ξύλο, το οποίο θαυματουργεί καθημερινά ανάλογα με την πίστη του καθενός μας. Ευχαριστούμε πολύ τον πατέρα Νικάνορα, ο οποίος εκδόκησε παρόλες τις πολλές υποχρεώσεις που έχει ανά την Ελλάδα, σε ολόκληρη τη χώρα και κυρίως στο μοναστήρι του και στην αδελφότητα της Λιδίας, να έρθει και να μας μεταφέρει την ιερά παράδοση της Εκκλησίας μας. Να μας μεταφέρει Λόγο Θεού. Μία πρόσκλησή σας να είναι και πάλι εδώ στην πόλη της Ιάρτης σας αποτελεί και μένα ιδιαίτερη χαρά και μάλιστα να έρθω και να ομιλήσω σε αυτόν τον ναό του Αγίου Νικολάου, στον οποίο, αν θυμάστε σεβασμιότατε όταν κάναμε το διπορικό εδώ στην Μητρόπολη σας, ενώ ήταν στο πρόγραμμα να έρθουμε, τελικά δεν προλάβαμε. Και πάντοτε το είχα μέσα μου ότι σε αυτό το λόγο δεν πήγαμε, και στον Άγιο Νικόλαο, ο οποίος είναι η καρδιά εδώ της κάτως χιάριστας, της Γεράνης, και να μου το έφερε χάρη του Αγίου Θεού με τις δικές της τις ευχές, να είμαι σήμερα εδώ και να εισέλθω σε αυτόν τον περικαλή ναό και έτσι να ολοκληρωθεί κατά κάποιο τρόπο όλο αυτό το δικορικό το οποίο κάναμε και στην πόλη της Γιάννηστας και σε όλη την Μητρόπολη σας το πόλιο. Σας ευχαριστώ λοιπόν από τα πάθη της καρδιάς μου για αυτή την ευκαιρία που μου δώσατε. Ευχαριστώ που με περιβάλλετε πάντοτε με πατρική αγάπη και βέβαια κάθε φορά που έρχομαι και σας συναντώ, είναι για μένα και μεγάλη ευλογία, αλλά και μεγάλο μάθημα. Διδάσκομαι από την ταπείνωσή σας, από το πράο του χαρακτήρου σας, από την αγάπη σας, από τον αγώνα σας και ταπεινά θέλω να ευχηθώ, έτσι όπως είστε το κόσμο και το κάθημα της Χιάρτιστας, έτσι πάντοτε να φωτίζετε και τους ανθρώπους που είναι το μήνυό σας, αλλά και όλους τους Ορθοδόξους Χριστιανούς
να αποτελείτε έτσι πάντοτε ένα φωτεινό παράδειγμα. Σας ευχαριστούμε για αυτό που είστε, για αυτό που κάνετε, για την αγάπη σας, για την απλότητά σας και να έχουμε πάντοτε την ευκαιρία.